15. Ναι ρε Σάβα! Το δέχομαι και αυτό. Βγάλε μωρέ, τι 3 multi, καλό. Τι 3 multi 5 γάτες. Τι κάνει. 200. Καλό. 200. Τέλειωσαν όλα. Τέλειωσαν όλα. 1470. 1470 μάλλον. Έλα που τρώμε φάπα και ξεκινάει καλά από εκεί. Δεν μ' αρέσει ρε. Με τέτοια σύμβολα, τέτοιο multi, αν είχαμε εδώ τον καβλιάρι, κάτι θα γινόταν. Κάτι θα περνάμε. Δεν έχεις, πάμε πίσω. Θα το πάρω πάνω μου. Είμαστε δύσκολο. Έλα Χριστέ και Παναγία, τι βλέπω τα μάτια μας ρε. Όχι ρε μάλλον, πώς δεν το μαξάραμε. Πώς δεν μαξάραμε, πώς δεν μάξαρα αυτό. PNG νομίζω άλλο ένα φρουτάκι κι αν έχουμε. Pragmatic δεν έχουμε πάρα πολύ. Έχουμε push, relax, hackso έχουμε πολύ. Κάποια από τη hackso πρέπει να σπάσει ρε φίλε. Α, κρατάμε και το απ' έξω, Καλό είναι το κρατάμε. Δώσ' μας ένα split. Ένα... Switch, μπράβο, ωραίος. Όλο. Κι άλλο switch, στο switch ρε μαλάκα. Άλλο ένα switch. Ένα switch chat. Δύο. Ένα λέει.
Και δεν είναι και καλό. Έλα, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Έλεος! Έλεος! Κάτι είναι αυτό. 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 Ωραία. Άλλο ένα τώρα. Μπράβο. 2. 2. Πάμε. Καλό είναι και αυτό. Καλό είναι. Καλό είναι. Δώσ' το κιόλα. Δώσ' το τώρα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. 2.200. Πάμε. Πάμε. Τα γυρνάμε, chat. Τα γυρνάμε. Τα γυρνάμε. Sorry, Radical. Έγραψε 2.000.